καταστάσεις μας αναγκάζουν να προχωρήσουμε κάπως άμεσα. Ο Σαββαλού και τη Φίβη βλέπετε για ένα μήνα. Αυτό σημαίνει πως θα του παίξουμε από σήμερα και όλα την παράσταση με σκηνικά κοστούμια και όλα τα συναφή. Με μια λέξη, φίλοι μου, πολύ απλά, prova generale. Λοιπόν, και ξεκινάω κατευθείαν την διανομή. Πλούσιο το νησί. Δεν έχουμε παράπονο. Παράγουμε ρύζι, σιτάρια, αλεύρι, πεπόνια, καρπούζια, πατάτες, παπαγάλους, ελέφαντες και πέρσι ανακαλύψαμε και τα μαργαριτάρια. Μαργαριτάρια! Πόσα βγάζετε? Όχι πολλά, καλή μου. Πέρσι κάναμε περίπου 500 καντάρια. Πόσα! Ξαφνιαστήκατε, αγαπητοί μου καλεσμένοι. Γέλα, γέλα. Καθόλου! Δεν είναι και πολλά. Φίλοι μου, θα σας κάνω τώρα μία πρόταση. Για πρώτη φορά να εκλέξετε εσείς δια ανατάσεως της χειρός ένα καινούριο αρχηγό που να μπορείτε να του εμπιστευτείτε χωρίς φόβο το πλούτο του νησιού, την τύχη του, την αγάπη σας. Αυτός ο άνθρωπος πρέπει να είναι ακέραιος και πιστός, πρέπει να είναι δίκαιος και επίοικης, όμως πρέπει να έχει καλούς τρόπους, να έχει μόρφωση, να ξέρει ξένες γλώσσες για να μπορείς να συναλλάσσετε με τους Ευρωπαίους που όλο και συχνότερα ξεμαρκάρουν στο νησί μας. Λοιπόν, αποφασίστε εσείς ποιος θα είναι ο νέος αρχηγός. Εσύ, κύριε! Εγώ? Δεν είμαι άξιος εγώ για τέτοια τέτοια. Κύριε, δεν μπορείς να αρνηθείς. Δεν μπορείς να μας εγκαταλείψεις σε αυτή τη δύσκολη στιγμή, κύριε. Όχι! Κύριε, είσαι ο μόνος άνθρωπος στο νησί που ξέρει γράμματα. Είπα όχι! Γιατί κάνεις τους ανέσκα. Μα γιατί δεν θα πέσει πάνω με αυτό το βαρύ φορτίο! Γιατί να υπομισθώ εγώ αυτή τη φοβερή ευθύνη! Επειδή σας αγαπώ! Τέλος πάντων, για σας, δέχομαι! Σήκω, σήκω, σήκω. Κύριε Λουκή! Όπως και να έχει το μαργαριτάρια μας τα χρωστάτε. Ο λόγος είναι πράγμα ιερό! Εγώ το είχα σκοπό να κρατήσω το λόγο μου. Μία από τις αρχές της εξωτερικής μου πολιτικής είναι οι τίμιες συναλλαγές με την Ευρώπη. Όμως αλλιώς το είδαν το πράγμα οι ηθαγενείς και άλλα αποφάσισαν. Για τίποτα στον κόσμο, λέει, δεν δίνουν τα μαργαριτάρια. Τι λέτε καλέ! Μα εμείς τα έχουμε προπληρώσει τα μαργαριτάρια! Όσο εδώ και μη παρέχει, μιλεύει. Στάση μπορεί να γίνει επανάσταση. Αυτή είναι κανένα να στραφούν και εναντίον μας. Δεν θα το ανοιχτώ!